Μάθημα 1. Καλλιτεχνική θεραπεία. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Έχετε παρακολουθήσει μαθήματα ζωγραφικής πρόσφατα? Ναι, έχω. Θεωρώ ότι η ζωγραφική είναι απίστευτα θεραπευτική. Μπορώ να φανταστώ. Είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να εκφράσετε τα συναισθήματα και να ανακουφίσετε το άγχος. Απολύτως. Κάθε πινελιά είναι σαν μια απελευθέρωση της έντασης. Πάντα ήθελα να δοκιμάσω τη ζωγραφική. Φαίνεται τόσο χαλαρωτικό. Πρέπει οπωσδήποτε να το δώσετε. Είναι απελευθερωτικό να δημιουργείς κάτι από την αρχή. Θα ήθελα να σας συμμετάσχω σε ένα μάθημα κάποια στιγμή. Αυτό θα ήταν φανταστικό. Θα μπορούσαμε να εμπνεύσουμε ο ένας τον άλλον για να εξερευνήσουμε τη δημιουργικότητά μας. Είμαι ενθουσιασμένος με την ιδέα να βουτήξουμε μαζί στην τέχνη. Μάθημα 2. Διαχείριση περισπασμών. Οι διακοπές και οι περισπασμοί κατά τη διάρκεια της εργασίας μπορεί να είναι αρκετά προκλητικές. Συμφωνώ απόλυτα. Προσπαθώ να περιορίσω τη χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης για να παραμείνω συγκεντρωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν εύκολα να σας απομακρύνουν από τις εργασίες. Ακριβώς. Θεωρώ ότι η ρύθμιση συγκεκριμένων χρονικών φραγμών για τον έλεγχο των ειδοποιήσεων βοηθά. Πρέπει να το δοκιμάσω. Η κατοχή ενός σχεδίου μπορεί πραγματικά να ενισχύσει την παραγωγικότητα. Οριστικά. Σας επιτρέπει να συγκεντρωθείτε σε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Ας μοιραστούμε συμβουλές για το πώς να ελαχιστοποιήσετε αποτελεσματικά τους περισπασμούς. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα πιο παραγωγικό περιβάλλον. Ανυπομονώ να εφαρμόσω αυτές τις στρατηγικές. Μάθημα 3. Σχεδιάζοντας το επόμενο ταξίδι. Για το επόμενο ταξίδι μας, υπάρχουν συμβουλές για το πώς να προετοιμαστούμε. Οριστικά. Το πρώτο πράγμα είναι να αποφασίσετε για την τοποθεσία. Αυτό είναι λογικό. Η επιλογή ενός προορισμού θέτει τη βάση για όλα τα άλλα. Ναι, και μόλις το καταλάβουμε, μπορούμε να σχεδιάσουμε δραστηριότητες. Μου αρέσει το πως κάθε μέρος έχει τις δικές του μοναδικές περιπέτειες να προσφέρει. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να εξερευνάς νέους πολιτισμούς και εμπειρίες. Ας εξετάσουμε επίσης την καλύτερη ώρα για επίσκεψη με βάση τον καιρό και τα γεγονότα. Καλή σκέψη. Αυτό μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική μας εμπειρία. Ανυπομονώ να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε μαζί αυτό το ταξίδι. Μάθημα 4. Υπερασπίζοντας την αλλαγή. Πρέπει να πιέσουμε τις αρχές να λάβουν τα απαραίτητα μέτρα σχετικά με τα πρόσφατα ζητήματα. Ναι, ας ελπίσουμε για θετική αλλαγή. Είναι κρίσιμο για την κοινότητα. Απολύτως. Η υπεράσπιση μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές βελτιώσεις στη ζωή μας. Πιστεύω ότι όταν οι άνθρωποι ενώνονται, μπορούν να δημιουργήσουν ισχυρό αντίκτυπο. Ναι, είναι εμπνευσμένο να βλέπεις κοινότητες να ενώνονται για έναν κοινό σκοπό. Ας μείνουμε ενημερωμένοι για τις επερχόμενες πρωτοβουλίες που μπορούμε να υποστηρίξουμε. Φοβερή ιδέα. Η συμμετοχή σε τοπικές δράσεις μπορεί να ενισχύσει τις φωνές μας. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στην προώθηση των αλλαγών που θέλουμε να δούμε. Ανυπομονώ να γίνω μέρος αυτής της θετικής κίνησης. Μάθημα 5. Αντιμετώπιση προκλήσεων. Πριν μπείτε σε ορισμένα μέρη, είναι σημαντικό να κατανοήσετε τους κανόνες.
Ενδιαφέρον. Αντιμετωπίσατε προκλήσεις με αυτό κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας? Ναι, σε ορισμένες περιοχές δεν γνώριζα συγκεκριμένα έθιμα που ήταν σημαντικά. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο. Η γνώση της τοπικής εθιμοτυπίας είναι απαραίτητη για ομαλές αλληλεπιδράσεις. Απολύτως. Έμαθα με το δύσκολο τρόπο ότι ορισμένες συμπεριφορές μπορούν να θεωρηθούν ως ασέβεια. Μπορώ να φανταστώ. Είναι πάντα καλύτερο να κάνετε έρευνα εκ των προτέρων. Ναι, μας βοηθά να αποφύγουμε τις παρεξηγήσεις και να απολαύσουμε τις εμπειρίες μας. Ας φροντίσουμε να προετοιμαστούμε καλά για την επόμενη περιπέτεια μας. Είμαι υπέρ αυτού. Η προετοιμασία είναι το κλειδί για ένα επιτυχημένο ταξίδι. Μάθημα 6. Γευστική εμπειρία. Γεια! Έχετε φάει σε αυτό το εστιατόριο του ξενοδοχείου στο παρελθόν? Όχι, είναι η πρώτη μου φορά εδώ. Έχουν καλές κριτικές. Ναι, έχω ακούσει υπέροχα πράγματα για το μενού και την εξυπηρέτησή τους. Αυτό είναι ενθαρρυντικό. Είμαι ενθουσιασμένος να δοκιμάσω κάτι νέο. Νομίζω ότι θα λατρέψετε τη σπεσιαλιτέ τους. Οι γεύσεις υποτίθεται ότι είναι καταπληκτικές. Ακούγεται τέλειο. Είμαι πάντα έτοιμος για μια γαστρονομική περιπέτεια. Ας ελέγξουμε το μενού και ας δούμε τι μας τραβάει το μάτι. Ναι, ανυπομονώ να δω τι νόστιμες επιλογές προσφέρουν. Είμαι ενθουσιασμένος που θα απολαύσουμε ένα υπέροχο γεύμα μαζί. Μάθημα 7. Κάνοντας βήματα. Κάντε το ένα βήμα τη φορά. Θα φτάσεις εκεί. Φοβάμαι ότι δεν θα μπορέσω να συμβαδίσω με τα πάντα. Είναι απολύτως φυσικό να αισθάνεστε συγκλονισμένοι, αλλά η διάσπαση του βοηθά. Αυτό είναι λογικό. Η εστίαση σε μία εργασία τη φορά μπορεί να μειώσει την πίεση. Ακριβώς. Η πρόοδος σημειώνεται σιγά σιγά, και αυτό είναι απολύτως εντάξει. Ναι, πρέπει απλώς να υπενθυμίσω στον εαυτό μου να έχω υπομονή με τη διαδικασία. Τα πας υπέροχα. Να θυμάστε ότι είναι ένα ταξίδι, όχι ένας αγώνας. Σας ευχαριστώ. Εκτιμώ την ενθάρρυνση σας. Πραγματικά βοηθάει. Ας συνεχίσουμε να στηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτό το ταξίδι. Μάθημα 8. Ιδέες ανακύκλωσης. Υπάρχουν τόσα πολλά πράγματα για ανακύκλωση και επαναχρησιμοποίηση. Αυτό είναι υπέροχο. Ανυπομονώ να δω ποιες δημιουργικές ιδέες μπορούμε να βρούμε μαζί. Ναι, είναι εκπληκτικό πως τα παλιά αντικείμενα μπορούν να αποκτήσουν νέα ζωή με λίγη φαντασία. Λατρεύω την ιδέα να μεταμορφώνεις κάτι ανεπιθύμητο σε κάτι όμορφο. Απολύτως. Δεν είναι μόνο φιλικό προς το περιβάλλον, αλλά και διασκεδαστικό έργο. Ας σκεφτούμε μερικά έργα που μπορούμε να αντιμετωπίσουμε αυτό το Σαββατοκύριακο. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε μερικές μοναδικές ιδέες. Ναι, ανυπομονώ να γίνω δημιουργικός και έξυπνος. Μαζί, μπορούμε να φτιάξουμε κάτι πραγματικά ξεχωριστό. Μάθημα 9. Κράτηση εκ των προτέρων. Συνιστάτε να κάνετε κράτηση τουλάχιστον 24 ώρες νωρίτερα για να εξασφαλίσετε τη θέση σας. Αυτή είναι μια καλή συμβουλή. Πάντα εκτιμώ το να γνωρίζω πότε να προγραμματίσω μπροστά. Ναι, βοηθά στην αποφυγή του άγχους της τελευταίας στιγμής και διασφαλίζει ότι δεν θα χάσουμε. Συμφωνώ. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί πραγματικά να βελτιώσει την ταξιδιωτική μας εμπειρία. Επιπλέον, μας δίνει συχνά καλύτερες επιλογές και τιμές.
Ακριβώς. Μου αρέσει να ξέρω ότι όλα τακτοποιούνται πριν φύγουμε. Ας φτιάξουμε μια λίστα ελέγχου για να διασφαλίσουμε ότι δεν θα ξεχάσουμε καμία κράτηση. Φοβερή ιδέα. Θα μας βοηθήσει να παραμείνουμε οργανωμένοι και προετοιμασμένοι. Ανυπομονώ για το επερχόμενο ταξίδι μας. Μάθημα 10. Μακιγιάζ και στυλ. Παρατήρησα ότι φοράς μακιγιάζ σήμερα αντί για το συνηθισμένο σου παντελόνι. Φαίνεσαι υπέροχη. Ευχαριστώ. Αποφάσισα να καταβάλω κάποια προσπάθεια για την εμφάνισή μου σήμερα, ακόμα και αν είναι μόνο για θελήματα. Πραγματικά δείχνει. Έχετε πάντα έναν τρόπο να κάνετε τα πιο απλά ρούχα να φαίνονται κομψά. Το εκτιμώ αυτό. Πιστεύω ότι λίγο μακιγιάζ μπορεί να τονώσει την αυτοπεποίθησή μου. Απολύτως. Είναι εκπληκτικό πόση διαφορά μπορεί να κάνει στο πώς νιώθουμε. Ναι, παρακολουθώ την καριέρα της Didrikson και τις αμφιλεγόμενες απόψεις της για τα πρότυπα ομορφιάς. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Είναι σημαντικό να συζητήσουμε πώς μας επηρεάζουν οι κοινωνικές προσδοκίες. Οριστικά. Πρόκειται για την έβρεση μιας ισορροπίας μεταξύ της αυτοέκφρασης και της άνεσης. Θαυμάζω την προοπτική σου. Έχει να κάνει με αυτό που σε κάνει να νιώθεις καλά. Μάθημα 11. Ενθουσιασμός παιχνιδιού. Θέλω πολύ να δοκιμάσω το νέο παιχνίδι αγώνων και το παιχνίδι περιπέτειας. Αυτό ακούγεται συναρπαστικό. Έχω ακούσει υπέροχα πράγματα και για τα δύο αυτά παιχνίδια. Ναι, τα γραφικά φαίνονται εκπληκτικά και μου αρέσει το πόσο συναρπαστικό είναι το παιχνίδι. Συμφωνώ. Τα παιχνίδια αγώνων είναι πάντα συναρπαστικά, ειδικά όταν μπορείτε να ανταγωνιστείτε με φίλους. Και τα παιχνίδια περιπέτειας έχουν συχνά τόσο πλούσιες ιστορίες και όμορφα περιβάλλοντα. Ακριβώς. Είναι σαν να μπαίνεις σε έναν εντελώς νέο κόσμο. Ας προγραμματίσουμε σύντομα μια βραδιά παιχνιδιού για να τα δοκιμάσουμε μαζί. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Ανυπομονώ να δω ποιος θα κερδίσει το παιχνίδι αγώνων. Θα είναι μια έκρηξη. Ας φροντίσουμε να πάρουμε και μερικά σνακ. Μάθημα 12. Διαχείριση διακοπών. Οι διακοπές και οι περισπασμοί κατά τη διάρκεια της εργασίας μπορούν πραγματικά να εκτροχιάσουν την παραγωγικότητα. Καταλαβαίνω απόλυτα. Προσπαθώ να περιορίσω τη χρήση των μέσων κοινωνικής δικτύωσης για να παραμείνω συγκεντρωμένος. Αυτή είναι μια έξυπνη στρατηγική. Τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης μπορούν να είναι ένας τέτοιος καταβόθρας χρόνου. Ναι, είναι σημαντικό να δημιουργήσετε ένα περιβάλλον που ελαχιστοποιεί τους περισπασμούς. Θεωρώ ότι η ρύθμιση συγκεκριμένων ωρών για τον έλεγχο των ειδοποιήσεων βοηθάει πολύ. Απολύτως. Το να είμαι σκόπιμος με το χρόνο μου κάνει μεγάλη διαφορά. Ας μοιραστούμε περισσότερες συμβουλές για το πώς να παραμείνετε συγκεντρωμένοι σε έναν κόσμο γεμάτο περισπασμούς. Φοβερή ιδέα. Μαζί, μπορούμε να βρούμε αποτελεσματικές στρατηγικές για να ενισχύσουμε την παραγωγικότητά μας. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βελτιώσουμε τις εργασιακές μας συνήθειες μαζί. Μάθημα 13. Σχεδιασμός ταξιδιού. Για το επόμενο ταξίδι μας, υπάρχουν συμβουλές για το πώς να προετοιμαστούμε. Οριστικά. Το πρώτο βήμα είναι να αποφασίσουμε για την τοποθεσία που θέλουμε να επισκεφτούμε. Αυτό ακούγεται σαν μια εξαιρετική αφετηρία. Η επιλογή ενός προορισμού δίνει τον τόνο για οτιδήποτε άλλο. Ναι, μόλις το καταλάβουμε, μπορούμε να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε δραστηριότητες και καταλύματα. Μου αρέσει το πως κάθε μέρος προσφέρει τις δικές του μοναδικές εμπειρίες και περιπέτειες. Απολύτως.
Είναι συναρπαστικό να εξερευνάς νέους πολιτισμούς και να γνωρίζεις νέους ανθρώπους. Ας εξετάσουμε επίσης την καλύτερη στιγμή για επίσκεψη με βάση τον καιρό και τα τοπικά γεγονότα. Καλή σκέψη. Αυτό μπορεί πραγματικά να βελτιώσει τη συνολική μας εμπειρία. Ανυπομονώ να αρχίσουμε να σχεδιάζουμε μαζί αυτό το ταξίδι. Μάθημα 14. Υπερασπίζοντας την αλλαγή. Πρέπει να πιέσουμε τις αρχές να λάβουν τα απαραίτητα μέτρα σχετικά με τα πρόσφατα ζητήματα. Ναι, ας ελπίσουμε για θετική αλλαγή. Είναι κρίσιμο για την κοινότητα. Απολύτως. Η υπεράσπιση μπορεί να οδηγήσει σε σημαντικές βελτιώσεις στη ζωή μας. Πιστεύω ότι όταν οι άνθρωποι ενώνονται, μπορούν να δημιουργήσουν ισχυρό αντίκτυπο. Ναι, είναι εμπνευσμένο να βλέπεις κοινότητες να ενώνονται για έναν κοινό σκοπό. Ας μείνουμε ενημερωμένοι για τις επερχόμενες πρωτοβουλίες που μπορούμε να υποστηρίξουμε. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η συμμετοχή σε τοπικές δράσεις μπορεί να ενισχύσει τις φωνές μας. Μαζί, μπορούμε να βοηθήσουμε στην προώθηση των αλλαγών που θέλουμε να δούμε. Ανυπομονώ να γίνω μέρος αυτής της θετικής κίνησης. Μάθημα 15. Προετοιμασία για επισκέψεις. Πριν μπείτε σε ορισμένα μέρη, είναι σημαντικό να κατανοήσετε τους κανόνες. Ενδιαφέρον. Αντιμετωπίσατε προκλήσεις με αυτό κατά τη διάρκεια των ταξιδιών σας? Ναι, σε ορισμένες περιοχές, δεν γνώριζα συγκεκριμένα έθιμα που ήταν σημαντικά. Αυτό μπορεί να είναι δύσκολο. Η γνώση της τοπικής εθιμοτυπίας είναι απαραίτητη για ομαλές αλληλεπιδράσεις. Απολύτως. Έμαθα με το δύσκολο τρόπο ότι ορισμένες συμπεριφορές μπορούν να θεωρηθούν ως ασέβεια. Μπορώ να φανταστώ. Είναι πάντα καλύτερο να κάνετε έρευνα εκ των προτέρων. Ναι, μας βοηθά να αποφύγουμε τις παρεξηγήσεις και να απολαύσουμε τις εμπειρίες μας. Ας φροντίσουμε να προετοιμαστούμε καλά για την επόμενη περιπέτεια μας. Είμαι υπέρ αυτού. Η προετοιμασία είναι το κλειδί για ένα επιτυχημένο ταξίδι. Μάθημα 16. Υποστήριξη αθλητών. Η ανταπόκριση στην αντιληπτή ανάγκη να βοηθηθούν οι αθλητές να προπονούνται και να αγωνίζονται σε διεθνή αθλήματα ήταν αρκετά σημαντική όλα αυτά τα χρόνια. Ναι, είναι σημαντικό να παρέχουμε στους αθλητές τους πόρους που χρειάζονται για να πετύχουν στην παγκόσμια σκηνή, συμπεριλαμβανομένων των προπονητικών εγκαταστάσεων και της προπόνησης. Απολύτως. Αυτή η υποστήριξη όχι μόνο ενισχύει την απόδοσή τους αλλά συμβάλλει επίσης στη συνολική ευημερία και ανάπτυξή τους ως άτομα. Πιστεύω ότι η επένδυση σε αθλητικά προγράμματα μπορεί να καλλιεργήσει μια αίσθηση κοινότητας και υπερηφάνειας, ειδικά όταν οι ντόπιοι αθλητές αγωνίζονται διεθνώς. Ακριβώς. Όταν οι κοινότητες συσπυρώνονται πίσω από τους αθλητές τους, δημιουργείται μια εμπνευσμένη ατμόσφαιρα που παρακινεί όλους τους εμπλεκόμενους. Ναι, και ενθαρρύνει τους νέους να ασχοληθούν με τον αθλητισμό, γνωρίζοντας ότι έχουν την υποστήριξη της κοινότητάς τους και τους διαθέσιμους πόρους τους. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να αναγνωρίσουμε την αφοσίωση που δίνουν αυτοί οι αθλητές στην προπόνησή τους, θυσιάζοντας συχνά άλλες πτυχές της ζωής τους. Οριστικά. Η αφοσίωση και η επιμονή τους αξίζουν αναγνώρισης και θαυμασμού, καθώς αντιπροσωπεύουν το πνεύμα του αθλητικού πνεύματος. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως η συνεχής υποστήριξη και η επένδυση στον αθλητισμό μπορεί να οδηγήσει σε ακόμη μεγαλύτερα επιτεύγματα στο μέλλον. Μάθημα 17. Συστατικά αγορών. Όσο είμαστε στην αγορά, θα φροντίσω να αρπάξω αγκούρια για σαλάτα και μερικά από αυτά τα μπαχαρικά όπως σκόρδο, μαϊντανό, τζίντζερ και φρέσκα κρεμμυδάκια. Ακούγεται σαν ένας υπέροχος συνδυασμός. Τα φρέσκα υλικά μπορούν πραγματικά να εξυψώσουν ένα πιάτο και να προσθέσουν τόση γεύση.
Ακριβώς. Πιστεύω ότι η χρήση φρέσκων λαχανικών και βοτάνων μπορεί να κάνει μια απλή σαλάτα να αισθάνεται γκουρμέ και χορταστική. Ναι, και αυτά τα μπαχαρικά θα φέρουν ένα υπέροχο άρωμα στην κουζίνα, ενώ θα ενισχύσουν τη συνολική γεύση του γεύματος. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Το μαγείρεμα με φρέσκα υλικά δεν είναι μόνο νόστιμο αλλά και πιο υγιεινή επιλογή για τα γεύματά μας. Απολύτως. Λατρεύω πόσο ζωντανή και πολύχρωμη μπορεί να είναι μια σαλάτα με όλα αυτά τα φρέσκα λαχανικά και βότανα ανακατεμένα. Νομίζω ότι πρέπει επίσης να εξετάσουμε το ενδεχόμενο να προσθέσουμε λίγη πρωτεΐνη στη σαλάτα για να γίνει πιο χορταστική. Ίσως το ψητό κοτόπουλο ή τα ρεβίθια θα λειτουργούσαν καλά. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η προσθήκη πρωτεΐνης σίγουρα θα ενισχύσει τη θρεπτική αξία και θα το κάνει ένα πλήρες γεύμα. Είμαι ενθουσιασμένος που ετοιμάζω αυτή τη σαλάτα μαζί. Ακούγεται ότι θα είναι ένα απολαυστικό πιάτο για να το μοιραστείτε. Μάθημα 18. Στόχοι φυσικής κατάστασης. Είναι υπέροχο να βρίσκεις μια ρουτίνα που διευκολύνει την επίτευξη των στόχων φυσικής κατάστασης. Η συνέπεια είναι σίγουρα το κλειδί. Απολύτως. Έχετε κάποιες προτάσεις για το πώς μπορώ να ενσωματώσω περισσότερη ποικιλία στις προπονήσεις μου? Ναι, συνιστώ να δοκιμάσετε διαφορετικούς τύπους ασκήσεων, όπως προπόνηση ενδυνάμωσης, καρδιαγγειακές ασκήσεις και προπονήσεις ευελιξίας, για να διατηρήσετε τα πράγματα ενδιαφέροντα. Ακούγεται σαν έξυπνη προσέγγιση. Η ανάμειξη της ρουτίνας μου μπορεί να αποτρέψει την πλήξη και να βοηθήσει να δουλέψω αποτελεσματικά διαφορετικές μυϊκές ομάδες. Ακριβώς. Θα μπορούσατε επίσης να εξετάσετε το ενδεχόμενο να συμμετάσχετε σε ομαδικά μαθήματα ή να δοκιμάσετε νέα αθλήματα. Μπορεί να κάνει την άσκηση πιο ευχάριστη. Λατρεύω αυτή την ιδέα. Το να έχω την κοινωνική πτυχή μπορεί πραγματικά να με παρακινήσει να παραμείνω αφοσιωμένος και να πιέσω τον εαυτό μου περαιτέρω. Ναι. Επιπλέον, είναι πάντα διασκεδαστικό να μαθαίνεις νέες δεξιότητες και να προκαλείς τον εαυτό σου με διαφορετικούς τρόπους. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εξερευνήσω αυτές τις επιλογές και θα ανακαλύψω τι είναι καλύτερο για μένα στην επίτευξη των στόχων μου για τη φυσική κατάσταση. Ανυπομονώ να ακούσω για την πρόοδό σας. Ας κρατήσουμε ο ένας τον άλλον υπεύθυνο και ας μοιραστούμε τις εμπειρίες μας στην πορεία. Μάθημα 19. Παρατηρήσεις καιρού. Οι συννεφιασμένες μέρες μπορεί μερικές φορές να φέρουν μια ζωφερή διάθεση. Εάν δεν υπάρχουν ηλιόλουστες μέρες, οι άνθρωποι συχνά αισθάνονται πολύ κατάθλιψη. Ναι, είναι ενδιαφέρον πως ο καιρός μπορεί να επηρεάσει τα συναισθήματά μας και τη συνολική ψυχική μας υγεία. Ο βαρύς αέρας μπορεί να κάνει τα πάντα να αισθάνονται πιο βαριά. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρίσκουμε τρόπους να φτιάχνουμε τη διάθεση μας εκείνες τις θλιβερές μέρες, ίσως μέσα από δραστηριότητες που απολαμβάνουμε σε εσωτερικούς χώρους. Απολύτως. Η ενασχόληση με χόμπι ή το να περνάς χρόνο με αγαπημένα πρόσωπα μπορεί να βοηθήσει στην ανακούφιση των επιπτώσεων του ζωφερού καιρού. Πιστεύω ότι το να βγούμε έξω για λίγο καθαρό αέρα, ακόμα και τις συννεφιασμένες μέρες, μπορεί να κάνει τη διαφορά και στη διάθεσή μας. Ναι. Η φύση έχει έναν τρόπο να μας γιώνει και μερικές φορές μόνο ένα σύντομος περίπατος μπορεί να είναι αναζωογονητικός. Νομίζω ότι το να έχεις έναν άνετο χώρο γεμάτο με ζεστό φωτισμό μπορεί επίσης να κάνει τεράστια διαφορά στη δημιουργία μιας θετικής ατμόσφαιρας σε εσωτερικούς χώρους. Οριστικά. Λίγη δημιουργικότητα στο περιβάλλον μας μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση των επιπτώσεων των εποχιακών αλλαγών στα συναισθήματά μας. Χαίρομαι που το συζητάμε. Είναι σημαντικό να γνωρίζουμε πώς μας επηρεάζει ο καιρός και να λαμβάνουμε προληπτικά μέτρα για να παραμείνουμε θετικοί. Μάθημα 20. Γιορτινά χρώματα. Το κόκκινο και το πράσινο είναι τα παραδοσιακά χριστουγεννιάτικα χρώματα που πραγματικά ενσαρκώνουν το εορταστικό πνεύμα κατά την περίοδο των γιορτών. Απολύτως. Είναι τόσο ζωντανά και χαρούμενα, φέρνοντας αμέσως μια αίσθηση ζεστασιάς και χαράς σε κάθε γιορτή.
Λατρεύω το πως υπάρχουν αυτά τα χρώματα παντού κατά τη διάρκεια των Χριστουγέννων, από τα στολίδια μέχρι το φαγητό, ακόμη και στο χαρτί περιτυλίγματος για δώρα. Ναι, δημιουργεί πραγματικά μια μαγική ατμόσφαιρα, ειδικά όταν συνδυάζεται με φώτα που αναβοσβήνουν και εορταστική μουσική. Θυμάμαι ως παιδί πώς ενθουσιαζόμουν βλέποντας τις διακοσμήσεις να ανεβαίνουν. Ένιωθε σαν ένα σήμα ότι τα Χριστούγεννα ήταν κοντά. Το ίδιο και εδώ. Αυτές οι παιδικές αναμνήσεις προσμονής και χαράς κάνουν τη σεζόν ακόμα πιο ξεχωριστή. Νομίζω ότι είναι υπέροχο πως αυτές οι παραδόσεις συνεχίζουν να μεταβιβάζονται, διατηρώντας το πνεύμα των Χριστουγέννων ζωντανό για τις νέες γενιές. Οριστικά. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μόνιμων αναμνήσεων και την απόλαυση του χρόνου που περνάτε με την οικογένεια και τους φίλους κατά τη διάρκεια των διακοπών. Είμαι ενθουσιασμένος που θα βουτήξω στο εορταστικό πνεύμα φέτος και θα δημιουργήσω νέες αναμνήσεις γεμάτες γέλιο και αγάπη. Μάθημα 21. Βιώσιμες πρακτικές. Είναι καλή ιδέα να κάνετε κράτηση εκ των προτέρων, ειδικά κατά τη θερινή περίοδο αιχμής που η ζήτηση ταξιδιών εκτοξεύεται στα ύψη. Απολύτως. Ο προγραμματισμός εκ των προτέρων μπορεί να σας γλιτώσει από πολύ άγχος και να εξασφαλίσει δυνητικά καλύτερες τιμές σε καταλύματα και πτήσεις. Ναι, και μας επιτρέπει επίσης να έχουμε περισσότερες επιλογές για να διαλέξουμε, διασφαλίζοντας ότι βρίσκουμε την τέλεια εφαρμογή για τις ανάγκες και τον προϋπολογισμό μας. Ακριβώς. Είναι ωφέλιμο να τα έχετε τακτοποιήσει όλα εκ των προτέρων, ώστε να μπορούμε να επικεντρωθούμε στο να απολαμβάνουμε το χρόνο μας χωρίς καμία ανησυχία. Συμφωνώ απόλυτα. Προσμονή ενός ταξιδιού είναι μέρος του ενθουσιασμού και ο χειρισμός αυτών των λεπτομεριών το κάνει ακόμα καλύτερο. Ναι. Επιπλέον, μας δίνει χρόνο να ερευνήσουμε και να εξερευνήσουμε τον προορισμό μας, δημιουργώντας μια πιο εμπλουτισμένη ταξιδιωτική εμπειρία. Είμαι ενθουσιασμένος που ξεκινώ να σχεδιάζω την επόμενη περιπέτειά μας. Ας φροντίσουμε να δούμε σύντομα τις επιλογές μας. Οριστικά. Όσο πιο γρήγορα ξεκινήσουμε, τόσο πιο συναρπαστικό θα είναι το ταξίδι μας καθώς δημιουργούμε μαζί αξέχαστες αναμνήσεις. Δεν μπορώ να περιμένω. Εδώ είναι καλά προγραμματισμένα ταξίδια και όλη η διασκέδαση που θα έχουμε στην πορεία. Μάθημα 22. Οικοσυστήματα τροπικών δασών. Με πολλές βροχοπτώσεις, αυτή η περιοχή καλύπτεται από πυκνή πλούσια βλάστηση, δημιουργώντας ένα όμορφο και ζωντανό περιβάλλον. Απολύτως. Η αυθονία της βροχής καλλιεργεί ένα πλούσιο οικοσύστημα που υποστηρίζει ποικίλη φυτική και ζωική ζωή, καθιστώντας το έναν παράδεισο για τους λάτρεις της φύσης. Ναι. Θεωρώ ότι είναι συναρπαστικό το πως αυτή η πλούσια βλάστηση συμβάλλει στη συνολική υγεία του περιβάλλοντος, βελτιώνοντας την ποιότητα του αέρα και τη βιοποικιλότητα. Ακριβώς. Είναι μια απόδειξη της σημασίας των τροπικών δασών και του τρόπου με τον οποίο διαδραματίζουν κρίσιμο ρόλο στη ρύθμιση του κλίματος και στην υποστήριξη της άγριας ζωής. Πιστεύω ότι η προστασία αυτών των περιοχών είναι απαραίτητη για τις μελλοντικές γενιές να απολαμβάνουν την ομορφιά και τα ωφέλη που παρέχει η φύση. Οριστικά. Είναι ενθαρρυντικό να βλέπουμε πως οι κοινότητες μπορούν να ενωθούν για να υποστηρίξουν τις προσπάθειες διατήρησης και τις βιώσιμες πρακτικές. Είμαι ενθουσιασμένος να εξερευνήσω αυτή την περιοχή περισσότερο. Ας σχεδιάσουμε μια πεζοπορία για να εκτιμήσουμε πλήρως τα εκπληκτικά τοπία και τα διαφορετικά οικοσυστήματα. Αυτό ακούγεται τέλειο. Ανυπομονώ να βυθιστούμε στη φύση και να γίνω μάρτυρας της ομορφιάς που προέρχεται από όλες αυτές τις βροχοπτώσεις. Ναι. Εδώ πρέπει να εκτιμήσουμε και να προστατέψουμε το φυσικό μας κόσμο απολαμβάνοντας όλα τα θαύματα του. Μάθημα 23. Ταξιδιωτικά σχέδια και αξιοθέατα. Αυτή είναι μια έξυπνη κίνηση. Υπάρχουν συγκεκριμένα αξιοθέατα ή δραστηριότητες που θέλετε να κάνετε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού μας. Θέλω οπωσδήποτε να ελέγξω τις τοπικές ιστορικές τοποθεσίες.
Η εκμάθηση για τον πολιτισμό και την ιστορία ενός τόπου μπορεί να είναι τόσο εμπλουτιστική. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Ενδιαφέρομαι επίσης να εξερευνήσω μονοπάτια και πάρκα της φύσης. Είναι ένας υπέροχος τρόπος για να γνωρίσετε τη φυσική ομορφιά της περιοχής. Ναι, και μπορούμε να απολαύσουμε κάποιες υπαίθριες δραστηριότητες όπως πεζοπορία ή ποδηλασία, που θα ήταν ένας διασκεδαστικός τρόπος να παραμείνουμε δραστήριοι ενώ ταξιδεύουμε. Απολύτως. Η χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς μπορεί επίσης να προσθέσει στην περιπέτειά μας και να μας βοηθήσει να αλληλεπιδράσουμε περισσότερο με τους ντόπιους. Ακριβώς. Κάθε εμπειρία θα προσθέσει βάθος στην ιστορία του ταξιδιού μας και θα δημιουργήσει μαζί αξέχαστες αναμνήσεις. Νομίζω ότι θα πρέπει επίσης να αφιερώσουμε χρόνο για να χαλαρώσουμε σε ένα τοπικό καφέ ή εστιατόριο για να απολαύσετε πραγματικά την τοπική κουζίνα. Αυτή είναι μια φανταστική ιδέα. Η εμπειρία της τοπικής σκηνής φαγητού μπορεί να είναι ένα από τα κυριότερα σημεία κάθε ταξιδιού. Είμαι ενθουσιασμένος που σχεδιάζω αυτό το ταξίδι. Ας συγκεντρώσουμε μερικές ιδέες και ας ερευνήσουμε τις καλύτερες στιγμές για επίσκεψη. Ανυπομονώ να ξεκινήσω αυτή την περιπέτεια. Μάθημα 24. Πολιτιστικός πλούτος. Ξέρετε, όταν μιλάμε για τους καθεδρικούς ναούς της Βρετανίας, είναι συναρπαστικό πώς, μαζί με τη λογοτεχνία και τη γλώσσα μας, μαρτυρούν τον πολιτιστικό πλούτο της χώρας. Απολύτως. Κάθε καθεδρικός ναός όχι μόνο παρουσιάζει εκπληκτική αρχιτεκτονική, αλλά αφηγείται επίσης ιστορίες ιστορίας, τέχνης και πίστης που έχουν διαμορφώσει την κοινότητα ανά τους αιώνες. Ναι, και μπορείτε πραγματικά να αισθανθείτε την αφοσίωση και τη δεξιοτεχνία που χρειάστηκε να χτιστούν αυτές οι υπέροχες κατασκευές, που συχνά χρειάζονται δεκαετίες για να ολοκληρωθούν. Συμφωνώ. Είναι εντυπωσιακό πως αυτοί οι καθεδρικοί ναοί έχουν αντέξει στη δοκιμασία του χρόνου, λειτουργώντας τόσο ως τόποι λατρείας όσο και ως πολιτιστικά ορόσημα. Ακριβώς. Η επίσκεψή τους μας επιτρέπει να εκτιμήσουμε όχι μόνο την ομορφιά, αλλά και την ιστορική σημασία που έχουν στην αφήγηση της Βρετανίας. Μου αρέσει αυτή η σύνδεση μεταξύ των φυσικών δομών και των ιστοριών που αντιπροσωπεύουν. Κάνει κάθε επίσκεψη να νιώθει σαν να κάνει ένα βήμα πίσω στο χρόνο. Απολύτως. Και όταν διαβάζουμε λογοτεχνία που αναφέρεται σε αυτούς τους καθεδρικούς ναούς, βαθαίνει η κατανόησή μας για το πολιτιστικό πλαίσιο στο οποίο έγραφαν οι συγγραφείς. Ναι, είναι μια πλούσια ταπετσαρία ιστορίας, τέχνης και πνευματικότητας που προσκαλεί την εξερεύνηση και τον προβληματισμό. Νομίζω ότι πρέπει να προγραμματίσουμε ένα ταξίδι για να εξερευνήσουμε μερικούς από αυτούς τους καθεδρικούς ναούς. Η εμπειρία τους από κοντά θα ήταν πραγματικά εμπλουτιστικό. Μάθημα 25. Οικοδομικές κατασκευές. Έχω σκεφτεί τις μεθόδους κατασκευής που χρησιμοποιούνται στις νοτιοδυτικές Ηνωμένες Πολιτείες, ιδιαίτερα πως συγκρατούν κατασκευές στη θέση τους με ξύλινους στήλους. Αυτό είναι ένα ενδιαφέρον θέμα. Είναι αξιοσημείωτο πως παραδοσιακές τεχνικές όπως αυτές έχουν προσαρμοστεί στο μοναδικό κλίμα και το ανάγλυφο της περιοχής. Ναι, οι ξύλινοι στήλοι παρέχουν σταθερότητα και στήριξη, που χρησιμοποιούνται συχνά σε διάφορους τύπους κατασκευών, όπως σπίτια και καταφύγια. Απολύτως. Είναι συναρπαστικό να βλέπουμε πως αυτές οι μέθοδοι αντικατοπτρίζουν τόσο το διαθέσιμο υλικό, όσο και τις πολιτιστικές πρακτικές των ανθρώπων που ζουν εκεί. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να εκτιμήσουμε πως τέτοιες τεχνικές δημιουργούν μια ισχυρή σύνδεση μεταξύ των κατοίκων και του περιβάλλοντος τους. Ναι, και υπογραμμίζει επίσης τη σημασία της βιωσιμότητας. Η χρήση τοπικών πόρων μπορεί να συμβάλλει στην ελαχιστοποίηση των περιβαλλοντικών επιπτώσεων της κατασκευής. Συμφωνώ απόλυτα. Η επένδυση σε παραδοσιακές μεθόδους δόμησης μπορεί να διατηρήσει την πολιτιστική κληρονομιά προσαρμόζοντας παράλληλα τις σύγχρονες ανάγκες. Οριστικά. Ας ερευνήσουμε περισσότερα σχετικά με αυτές τις πρακτικές και πώς διαμορφώνουν την ταυτότητα των κοινοτήτων στις νοτιοδυτικές Ηνωμένες Πολιτείες. Είμαι ενθουσιασμένος. Το να μάθουμε περισσότερα για αυτές τις μεθόδους κατασκευής μπορεί να εμβαθύνει την κατανόησή μας για τη σχέση μεταξύ των ανθρώπων και της γης τους.
Μάθημα 26. Ενθουσιασμός των διακοπών. Τρέχουν κάτω με ενθουσιασμό. Είναι μεγάλη χαρά να βλέπεις την προσμονή στα πρόσωπά τους όταν συνειδητοποιούν ότι υπάρχουν πολλά δώρα κάτω από το δέντρο μας. Ναι. Η μαγεία των εορτών είναι πραγματικά ξεχωριστή και ο ενθουσιασμός του ξετυλίγματος των δώρων φέρνει όλους κοντά. Λατρεύω το πως το πνεύμα της προσφοράς δημιουργεί μια τόσο ζεστή ατμόσφαιρα, καθιστώντας τις διακοπές μια εποχή για την οικογένεια και τους φίλους να συνδεθούν. Απολύτως. Είναι αυτές οι μικρές στιγμές γεμάτες με γέλιο και κέφι που κάνουν τη σεζόν τόσο αξέχαστη. Και νομίζω ότι η χαρά του να ανακαλύπτεις τι υπάρχει μέσα σε κάθε δώρο μπορεί να είναι μεταδοτική, κάνοντας τους πάντες να αισθάνονται ξανά σαν παιδιά. Ναι, είναι εκπληκτικό πως οι παραδόσεις των διακοπών μπορούν να αναδείξουν τέτοια ευτυχία και συντροφικότητα μεταξύ των μελών της οικογένειας. Πιστεύω ότι είναι σημαντικό να αγαπάμε αυτές τις στιγμές. Μας θυμίζουν αυτό που πραγματικά έχει σημασία, την αγάπη και τη σύνδεση. Δεν θα μπορούσα να συμφωνήσω περισσότερο. Ας απαθανατήσουμε αυτές τις χαρούμενες στιγμές στην κάμερα, ώστε να τις αναπολούμε με αγάπη τα επόμενα χρόνια. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η τεκμηρίωση αυτών των εορτασμών θα μας επιτρέψει να ξαναζήσουμε τη χαρά και την νοσταλγία των εορτών. Μάθημα 27. Οικολογικές επιλογές. Οριστικά. Επιπλέον, είναι καλό για τα φυτά και το περιβάλλον να επιλέγουν βιώσιμες μεθόδους όποτε είναι δυνατόν. Συμφωνώ απόλυτα. Η λήψη οικολογικών επιλογών μπορεί να έχει θετικό αντίκτυπο τόσο στην υγεία μας όσο και στην ευημερία του πλανήτη. Ακριβώς. Για παράδειγμα, η χρήση οργανικών λιπασμάτων και φυσικών μεθόδων ελέγχου παρασίτων μπορεί να βοηθήσει στη διατήρηση της υγείας των κήπων μας. Ναι, και αυτές οι πρακτικές όχι μόνο ωφελούν τα φυτά αλλά προστατεύουν επίσης τα ωφέλιμα έντομα και προάγουν τη βιοποικιλότητα στο οικοσύστημα. Πιστεύω ότι η προώθηση ενός υγιούς περιβάλλοντος μπορεί να οδηγήσει σε καλύτερες αποδόσεις και πιο ζωντανούς κήπους μακροπρόθεσμα. Απολύτως. Έχει να κάνει με τη δημιουργία μιας ισορροπίας που υποστηρίζει τόσο τις κηπουρικές μας προσπάθειες όσο και την τοπική άγρια ζωή που κατοικεί στην περιοχή. Είμαι ενθουσιασμένος που θα εφαρμόσω πιο βιώσιμες πρακτικές στον κήπο μου. Αισθάνεται ανταμοιβή να συνεισφέρουμε θετικά στο περιβάλλον μας. Αυτή είναι μια εξαιρετική νοοτροπία. Ας μοιραστούμε συμβουλές και ιδέες για το πώς μπορούμε και οι δύο να βελτιώσουμε τους κήπους μας με βιώσιμο τρόπο. Θα μου άρεσε πολύ. Μαζί, μπορούμε να δημιουργήσουμε όμορφους χώρους που δεν είναι μόνο ευχάριστοι αλλά και ωφέλιμοι για το περιβάλλον. Μάθημα 28. Θεατρικός ενθουσιασμός. Προχωρώ. Το έργο θα ξεκινήσει και μπορώ ήδη να νιώσω τον ενθουσιασμό στον αέρα. Θα είναι μια καταπληκτική παράσταση. Δεν μπορώ να περιμένω. Η προσμονή του ζωντανού θεάτρου είναι πάντα συναρπαστική. Η ενέργεια από το κοινό προσθέτει στην ατμόσφαιρα. Απολύτως. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να παρακολουθούμε ταλαντούχους ηθοποιούς να ζωντανεύουν μια ιστορία μπροστά στα μάτια μας. Ναι, και είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως ο σκηνοθέτης έχει ερμηνεύσει το σενάριο. Κάθε παραγωγή προσφέρει μια μοναδική ανατροπή στην αφήγηση. Ακριβώς. Είναι συναρπαστικό να βλέπεις πως διαφορετικά στοιχεία, από σκηνογραφία έως φωτισμό, μπορούν να επηρεάσουν τη συνολική εμπειρία. Συμφωνώ. Μου αρέσει να βυθίζομαι στον κόσμο που δημιουργούν. Είναι σαν να μπαίνει σε μια άλλη πραγματικότητα για μερικές ώρες. Και ας μην ξεχνάμε τη μουσική και τα ηχητικά εφέ. Παίζουν τόσο ζωτικό ρόλο στο να δώσουν τον τόνο και να ενισχύσουν την ιστορία. Απολύτως. Πιστεύω ότι κάθε λεπτομέρεια συνεισφέρει στη μαγεία του θεάτρου, καθιστώντας το μια πλήρως καθηλωτική εμπειρία. Είμαι ενθουσιασμένος που μοιράζομαι αυτή την εμπειρία μαζί σας.
Ας απολαύσουμε την κάθε στιγμή και ας συζητήσουμε τις σκέψεις μας μετά. Μάθημα 29. Εργασιακό άγχος. Για σας, έχετε παρατηρήσει πόσο αγχωτική είναι η εργασία τον τελευταίο καιρό? Φαίνεται ότι όλοι νιώθουν την πίεση. Ναι, έχω. Ο φόρτος εργασίας έχει αυξηθεί σημαντικά και μας επιβαρύνει όλους. Ακριβώς. Νομίζω ότι είναι σημαντικό να βρούμε τρόπους να διαχειριστούμε αυτό το άγχος για να διατηρήσουμε την ευημερία και την παραγωγικότητά μας. Απολύτως. Τα διαλύματα και η εξάσκηση της επίγνωσης μπορούν πραγματικά να βοηθήσουν στην ανακούφιση από αυτήν την πίεση. Συμφωνώ απόλυτα. Ακόμη και σύντομοι περίπατοι τεχνικές χαλάρωσης μπορούν να κάνουν μεγάλη διαφορά στον τρόπο με τον οποίο χειριζόμαστε το άγχος. Ναι, και είναι σημαντικό για εμάς να υποστηρίζουμε ο ένας τον άλλον σε αυτές τις πολυάσχολες στιγμές. Μια μικρή ενθάρρυνση μπορεί να πάει πολύ μακριά. Νομίζω ότι πρέπει να σχεδιάσουμε κάποιες δραστηριότητες δημιουργίας ομάδας για να βοηθήσουμε όλους να χαλαρώσουν και να επανασυνδεθούν. Αυτή είναι μια υπέροχη ιδέα. Η δημιουργία ενός θετικού περιβάλλοντος μπορεί να τονώσει το ηθικό και να ενισχύσει τη συνεργασία. Είμαι ενθουσιασμένος που βλέπω πως μπορούμε να εφαρμόσουμε αυτές τις αλλαγές. Θα κάνει το χώρο εργασίας μας πολύ πιο ευχάριστο. Μάθημα 30. Χόμπι και ενδιαφέροντα. Γεια σου, έχεις χόμπι ενδιαφέροντα με τα οποία σε ενδιαφέρει εκτός δουλειάς? Ναι, μου αρέσει να ζωγραφίζω και να παίζω πιάνο. Και οι δύο δραστηριότητες μου επιτρέπουν να εκφράζομαι δημιουργικά και να χαλαρώνω. Αυτό ακούγεται υπέροχο. Πάντα θαύμαζα τους ανθρώπους που μπορούν να δημιουργήσουν τέχνη. Πρέπει να είναι ικανοποιητικό για να δεις τις ιδέες σου να ζωντανεύουν. Είναι πραγματικά. Υπάρχει κάτι μαγικό στο να παίρνεις έναν κενό καμβά και να το μεταμορφώνεις σε κάτι με νόημα. Μπορώ να φανταστώ. Και το να παίζεις πιάνο πρέπει επίσης να είναι ένας εξαιρετικός τρόπος για να διοχετεύσεις τα συναισθήματά σου μέσω της μουσικής. Απολύτως. Μου αρέσει το πως η μουσική μπορεί να μεταφέρει συναισθήματα που μερικές φορές οι λέξεις δεν μπορούν, καθιστώντας τη μια ισχυρή μορφή έκφρασης. Θα ήθελα πολύ να δω κάποια από τα έργα τέχνης σας ή να σας ακούσω να παίζετε κάποια στιγμή. Πρέπει να είναι μια απίστευτη εμπειρία. Θα χαρώ να μοιραστώ. Ας προγραμματίσουμε μια μέρα όπου θα μπορώ να σας δείξω τους τελευταίους μου πίνακες και να παίξω μερικά τραγούδια για εσάς. Ακούγεται τέλειο σχέδιο. Ανυπομονώ να βουτήξω στο δημιουργικό σας κόσμο και να εκτιμήσω τα ταλέντα σας.